κρατάει, θα ξυλωθεί. Πάτα φρένο ρε μα. Παπάρια αφού γυρνάω εδώ. Πάτα φρένο θα σκοτωθώ. Πατάω, έλα. Περίμενε. Ανέβασε σκαλοπάτι ρε. Και παρεβαίνω ότι δεν πιάνει τόπο. Κάτσε να τον πάρω λίγο έτσι. Έλα! Θα το ρίξω μέσα. Όχι, πίσω Απαλά. Τώρα φύγει. Γιατί σε κρατάω τώρα ρε. Κάνε πίσω αλλά κάνε σιγά σε να μπορείς. Κάνε λίγο μπροστά απαλά, σε κρατάω. Δεν σε κρατάω κάτω από το βάρος τώρα. Απαλά, απαλά σε θέλω. Αχ, ξεγοφιάστηκα. Εντάξει τώρα. Πίσω ρε. Πίσω ρε. Μαλάκα μας ρίξε το τιμόνι, θα κάνω πίσω. Έλα από το λίγο ρε. Περίμενε.